Λοιπόν, τώρα θα δείξουμε τι συμβαίνει όταν έχουμε σε επαγωγική σύζευξη δύο ποινία. Το ένα έχει 300 σπήρες και το άλλο μόνο μία σπήρα. Όταν λοιπόν πάμε με εναλλασσόμενο ρεύμα από το ποινίο με τις πολλές σπήρες στο ποινίο με τη μία σπήρα, τότε υποβιβάζεται η τάση. Αλλά αυξάνεται πολύ το ρεύμα, γιατί η ισχύς παραμένει σταθερή, αν υποθέσουμε ότι εδώ αυτό είναι ιδανικός μετασχηματιστής, που δεν είναι, αλλά δεν πειράζει, περίπου παραμένει. Σίγουρα η ένταση του ρεύματος αυξάνεται κατά πολύ. Άρα η ένταση του ρεύματος, όταν το V επί Ι παραμένει σταθερό, όταν είπαμε το V πέφτει πολύ, το Ι αυξάνεται πολύ. Λοιπόν, να δούμε τώρα τι θα γίνει όταν θα δώσω εδώ ένα ρεύμα 110 βόλτ εναλλασσόμενο και θα βάλω λίγο νερό εδώ. Λοιπόν, και θα δώσω, για δώσω Μιχάλη. Νομίζω ότι χρειάστηκε άλλο. Το νερό βράζει. Και άστο να βράσει, να δούμε, θα βράσει. Ήδη, Με έναν ανάλογο τρόπο λειτουργούν οι επαγωγικές εστίες. Μάλιστα. Τώρα, να δείξουμε και κάτι άλλο. Θα πάρουμε τώρα με τον ίδιο τρόπο αυτά τα δύο ποινία εδώ. Εδώ έχω ένα ποινίο πάλι 300 σπυρών και πάω σε ένα ποινίο 6 σπυρών. Λοιπόν, σε αυτό το ποινίο εδώ έχω βάλει εδώ ένα μεταλλικό αντικείμενο. Για να δούμε τι θα γίνει όταν δώσω πάλι 110 βόλτ. Και βλέπουμε ότι ερυθροπλώνεται το μεταλλικό αντικείμενο. Αυτό χρησιμοποιείται στη συγκόλληση μεταλλικών αντικειμένων αυτός ο τρόπος.